Όλοι γνωρίζουμε ότι στις πόλεις η καθημερινή μετακίνηση είναι μία κόλαση. Θέλει τέχνη, την τέχνη του ελίσσομαι. Και εδώ έχουμε το εργαλείο για να το υλοποιήσουμε. Yamaha NMAX 155. Πάμε να το γνωρίσουμε. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε το NMAX 155. Όπως λέει και το όνομά του, έχουμε ένα μοτέρ 155 κυβικά εκατοστά. Blue Core, που σημαίνει ότι έχει μια ιδιαίτερη φροντίδα πάνω το μοτέρ, δεν είναι παραγωγής και φύγαμε. Είναι τετραβάλιδο, τετράχρονο, υδρόψυχτο και έχουμε απόδοση 15 άλογα σε 8.000 στροφές και 14 νιουτόμετρα ροβής στις 6.500. Μετά πάμε λίγο προς τα επάνω. Για αναρτήσεις λοιπόν έχουμε τηλεσκοπικό πυρούνι μπροστά, το οποίο έχει 100 χιλιοστά διαδρομής και πίσω έχουμε μια διπλή ανάρτηση σκουτερίσια όπως την αποκαλούμε, η οποία έχει 85 χιλιοστά διαδρομής. Ανάμεσα λοιπόν σε αυτό, δηλαδή στο πλαίσιο και ανάμεσα στα πόδια μας, έχουμε το ρεζερβάρ, το οποίο είναι 7,1 χωρητικότητας λίτρων βενζίνης και η Yamaha δίνει μια κατανάλωση τάξης των 2,3 λίτρων τα 100 χιλιόμετρα. Κάτι βέβαια που θα το δούμε αν αληθεύει στην πράξη. Η σέλα του, όπως βλέπουμε, έχει μια διαβάθμιση μεταξύ οδηγού και συνεπιβάτη. Από κάτω έχουμε ένα χώρο στα 23 λίτρα, αρκετά μεγάλο για την κατηγορία του. Έχουμε δύο βοηθητικούς χώρους μπροστά. Ένας μονίμως ανοιχτός, ο οποίος έχει αναμονή 12V για οτιδήποτε κατσετάκι θες να φορτίσεις, και το άλλο είναι κατ' επιλογή, ντουλαπάκι. Για διακόπτη έχουμε κύλες, δηλαδή χωρίς κλειδί, που με ένα διακόπτη περιστροφικό μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Κλειδώνουμε, ξεκλειδώνουμε, σέλες, τιμόνια κτλ. Λίγο λοιπόν προς τα πάνω από το διακόπτη έχουμε μία οθόνη LCD, η οποία είναι υπερπλήρης. Η αλήθεια είναι πως έχω δει σε αρκετά σκούτερ να μην έχουμε τη θερμοκρασία, την ένδειξη θερμοκρασίας. Εδώ την έχουμε. Πρέπει να την έχουμε, η αλήθεια είναι. Έχει ό,τι χρειαζόμαστε και βέβαια και συνδεσιμότητα με το κινητό σου διαμέσου του app της Yamaha. Στα ηλεκτρονικά καλούδια που έχει λοιπόν αυτό το σκούτερ ακόμα, έχουμε start-stop, δηλαδή σταματάς το φανάρι, σβήνει, ανοίγεις τον γκάζι, φεύγεις, και επίσης έχουμε traction control. Και άφησα αυτή την πληροφορία για το τέλος. Έχουμε δισκόφρενα, μονά βέβαια, μπρος-πίσω, τα οποία συνδέονται με μια μονάδα ABS. Η διάμετρος αυτών 230 χιλιοστά. Πάμε λοιπόν να το οδηγήσουμε, να δούμε αν αυτή η μικρή τέχνη με αυτά τα νομεράκια της ανταποκρίνεται σε αυτά που μας λέει. Και μην ξεχνάτε πως έχουμε ραντεβού, πηγαίνοντας δηλαδή προς τα εκεί, με το Θανάση Χούντρα να μας πει την άποψή του για το συγκεκριμένο σκούτερ. Τι ωραίο παιχνιδάκι είναι αυτό. NMAX λοιπόν. Ναι, ξέρω. 155 κιόλας. Μάλιστα. Είναι ένα μεγάλο μικρό, δεν είναι? Πάνε μικρό προς μεγάλο. Θα το κοιτάξω ανάποδα. Δηλαδή, υποτίθεται το τοποθετούν προς τη μικρή κατηγορία, αλλά αυτό ακουμπάει τη μεσαία άνετα. Μάλιστα. Το τιμόνι μέσα στην πόλη. Στρίβει όψη. Δηλαδή 90 μοίρες. Ναι. Τόσο πολύ χρηστικό δηλαδή μέσα στην πόλη. Χρηστικό, σημαντικό. Και βέβαια να μην ξεχάσουμε ότι έχει δισκόφρενα μπρος-πίσω. Μάλιστα. Είναι πολύ προοδευτικό. Ναι. Έτσι. Και τώρα που λίγο το πιέσαμε, δεν έχασε. Ωστόσο, θα μου πεις τι θέλεις περισσότερο. Δεν είναι αυτή η δουλειά, μην κοροϊδευόμαστε. Αλλά παρόλα αυτά ήταν να πεις ότι χάνει την απόδοσή του, που είναι εύκολο σε ένα μικρό μηχανάκι. Δεν έχει καμία υποχρέωση να έχει παραπάνω. Αυτό. Και όμως αυτό δεν έχασε. Ήταν συνέχεια σταθερό. Ναι. Αυτό ναι, μας εξέπληξε πολύ όμορφα. Χώρος υπάρχει άπλετος στη σέλα και για οδηγό και συνοδηγό. Με κοψίματα κιόλας για να μπορεί το πόδι να φτάνει εύκολα. Κάτω, χαμηλό. Αυτό ενδιαφέρει νομίζω πολύ κόσμο. Το ότι είναι χαμηλή. Ναι, αυτό που συζητήσαμε πιο πριν είναι κάτι το οποίο. 765. 765. Εντάξει, θα μου πει, παίρνει ένα σκούτερ 125-150. Αυτό τώρα οδηγείται Α2, έτσι. Αυτό να τα προσέξουμε, δεν είναι Α1. Μάλιστα. Αλλά το ύψος για πολύ κόσμο είναι σημαντικό. Όχι ότι χρειάζεται. Είναι ψυχολογικό και για μια πρώτη φάση, αρχική φάση της ζωής
Του του μοτοσυκλετιστή. Δεν πατάω κάτω. Με τα δύο πόδια και τις στέρνες μαζί. Ναι. Και τα γόνατα. Ναι. Ενώ στην ουσία χρειάζεται ένα λίγο μια μητούλα από εδώ, μια μητούλα από εκεί, γιατί όταν ξεκίνησε έφυγε. Ναι. Είναι ψυχολογικό όμως. Είναι ψυχολογικό και στην αρχή είναι βεβαίως το ακούμε και εννοείται. Και ισχύει και το ανάποδο. Δηλαδή σε ένα μικρό δύσκολα χωράει κάποιο που είναι 1,90. Και πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι έχουν πρόβλημα. Ενώ εδώ βρίσκει τους χώρους, αν δεις και πόση απόσταση έχει η σέλα δυνητικά, από εκεί μπορεί να τον αγκαλιάσει μέχρι τα πόδια του και ανάμεσα στα γόνατα μπορεί να φιλοξενήσει πολύ μεγάλα ύψη. Έχει αυτά τα αεροδυναμικά στο φτερό, τα κερατάκια που διαμορφώνουν και μια ευστάθεια. Τελική πάρα πολύ καλή. 120 έχει κόφτη, πάει τίμια μέχρι τα 100 χιλιόμετρα. Ναι, και νομιμότητα, γιατί κανονικά σε μεγάλους άξονες δεν πάνε τα 125. Έχεις δίκιο. Έτσι, άρα είναι αυτό που παίρνει χάνοντας την Α1 κατηγορία. Ναι, αλλά εγώ είμαι μικρό, είμαι οικονομικό, ξεχνάς να βάλεις βενζίνη και κυκλοφορώ παντού. Πόσο εκεί? 2,3 λέει η Yamaha. Εγώ μένω έξω από την Αθήνα. Και η αλήθεια είναι πως έχω λεωφόρο και τέρμα συνέχεια... μόνο. Καλά, τέρμα όχι για να μην το διαλύσουμε το κακόβυρο, αλλά σίγουρα πηγαίνω με το 8 δέκατα του κοντέρ. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχει κατανάλωση. Στα δικά μου μετράκια. Δεν αξιοποιείς το start and stop. Το start stop όχι, δεν είναι. Έτσι, το οποίο όση ώρες στα φανάρια και η βενζίνη. Τσουκου και είναι λίγο. Άρα γλιτώνεις. Αυτό κάνει μια διαφορά αν είσαι σταμάτα ξεκινάμε στην πόλη. Τώρα σε ανοιχτή διαδρομή δεν κάνει. Και είναι και γρήγορο. Δηλαδή η απόκριση που βάλει στο γκάζι είναι ακαριαία. Έχουμε ένα σύμμαχο στην πόλη, ένα συνολικό πακέτο από το πάνω ράφι. Έτσι, και ποιότητα και προφανώς και αντίστοιχη τιμή. Πόσο έχει? 4% έχει. Ξεκινάει αν έχει 4 χρωματισμούς. Ένας είναι ο γκρι, είναι λευκό, κόκκινο και νομίζω ένα μαύρο. Και τρέχει μια προσφορά κιόλας τώρα στα αξεσουάρ, όπως είναι μεγάλη ζελατίνα, ποδιές, μπαγκαζιέρα έξτρα από πίσω. Πρέπει να πούμε και σε ποια χρονική περίοδο είμαστε. Είμαστε τώρα Γενάρη, Φλεβάρη του 25. Τέλη Ιανουάριο είμαστε. Και άμα σε δούμε μετά από διαγώγη, ναι, προσφορά που λέγαμε. Είναι αλήθεια, έχεις δίκιο, έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά τώρα σε αυτή τη χρονική στιγμή που μιλάμε, τρέχει μια προσφορά λοιπόν η οποία δεν έχουν παρά οι φίλοι μας να πάνε και να προλάβουν από τη στιγμή που θα θέλουν να αγοράσουν το NMAX. Ναι, και να μπουν σε αυτή την οικογένεια που μετά έχει κι άλλο και έχει και έναν αρχηγό εκεί πάνω που ουσιαστικά άμα το δεις έχει δανειστεί πάρα πολλά στοιχεία και οπτικά και φυσικά όχι τυχαία και καλά κάνει. Και γενικά η Yamaha τώρα με τα Max θέλει να τα κάνει όλα μία ομπρέλα, N-Max, T-Max, X-Max, για να έχουν έτσι ένα πιο σπορ χαρακτήρα σκούτερο αυτό για να ξεχωρίσουν και λίγο. Σπορ ομπρέλα. Πάμε λοιπόν να δούμε μέσα track time τι κάνει. Σωστό, να βάλουμε και τη σπορ χρονόμετρηση.